Η ώρα είναι 8 και 6 λεπτά και είμαστε και πάλι μαζί. Δυστυχώς δεν έχει φτάσει ακόμα στην τροχέα ο συνεργάτης μας λόγω μποτιλιαρίσματος. Και έτσι δεν μπορούμε να μάθουμε πώς είναι η κυκλοφορία αυτή την ώρα. Ώσπου λοιπόν να φτάσει, ας προχωρήσουμε στο επόμενο θέμα μας, που μας έφερε αναμνήσεις και συγκίνηση. Με πρωτοφανή ενθουσιασμό υποδέχτηκε ο μαθητόκοσμος της χώρας μας τη σημερινή ημέρα. Η μέρα έναρξης της νέας σχολικής περίοδου. Οι μαθητές και οι μαθήτριες έχουν ξεχυθεί στους δρόμους με γέλια, χαρούμενες φωνές και λαχτάρα για το σχολείο. Καλή χρονιά να έχουμε. Ο Υπουργός Νέας Γενιάς δήλωσε ότι είναι τόσο ικανοποιημένος από την αγάπη των μαθητών για το σχολείο, ώστε θα προτείνει να μεγαλώσει η σχολική περίοδος. Και επιπλέον να περιοριστούν μόνο στο μήνα Αύγουστο οι διακοπές. Όχι! Ένα μουσικό διάλειμμα. Θα μας σκοτώσουν κι τα φίλια! Καλημέρα κύριε Τάσο. Μη ρέψω με τον οφόρο. Ο καθηγητής μας! Έκανε και σε φταίει. Εγκληματίες, δολοφόνοι. Αν ξέρατε βρε τι καταστρέψατε, κανίβαλοι. Αν είναι να βγάλω τη σχολική περίοδο με τούρτες μόνο, καλά θα είναι. Τις βόμβες φοβάμαι, τις βόμβες.